Αν αναρωτιέσαι πόσα πινέλα σου είναι πραγματικά απαραίτητα, μείνε σε αυτό το βίντεο. Δεν χρειάζεται να πελαγώνεις, τα πινέλα που χρειάζεσαι είναι πραγματικά μετρημένα στα δάχτυλα του ενός χεριού. Τα βασικά τουλάχιστον, ειδικά αν αρχίζεις τώρα να ασχολείσαι με το μακιγιάζ του προσώπου σου. Χρειάζεσαι καταρχήν ένα πινέλο για το foundation. Δεν θέλω να σε στεναχωρήσω, αλλά ακόμη και αν βάζεις foundation με τα χέρια, ένα πινέλο είναι απαραίτητο. Θα το χρησιμοποιήσεις ακόμη και αφότου έχεις εφαρμόσει το foundation για να το βοηθήσεις να εισχωρήσει καλύτερα στους πόρους της επιδερμίδας. Είναι καλό το πινέλο σου να έχει κοντή και σφιχτή τρίχα ή αλλιώς μπορείς να δοκιμάσεις ένα σφουγγαράκι μακιγιάζ. Υπάρχουν πάρα πολλά στην αγορά. Με το σφουγγαράκι του μακιγιάζ μπορείς να εφαρμόσεις και το concealer και όλα τα κρεμώδη ή υγρά προϊόντα σε περίπτωση που χρησιμοποιείς. Να μην ξεχάσεις να βρέξεις το σφουγγαράκι σου. Το σφουγγαράκι χρησιμοποιείται πάντα νοπό. Για το μακιγιάζ των ματιών σου χρειάζεσαι τουλάχιστον 2 πινέλα. Ένα επίπεδο για να τοποθετήσεις τη σκιά πάντοτε με ταμποναριστές κινήσεις και ένα φουντωτό για να μπλεντάρεις τις σκιές μέσα στο δέρμα. Μπορείς να πάρεις 2 μεγέθη από τα φουντωτά πινέλα για να μπορείς να κάνεις καλύτερα τις λεπτομέρειες. Επίσης, με αυτά τα πινέλα μπορείς να τοποθετήσεις και το concealer. Και τέλος, για το ρούζ και το μπρόνζερ χρειάζεσαι ένα φουντωτό μεσαίου μεγέθους πινέλο. Θα το χρησιμοποιήσεις τόσο για το ρούζ όσο και για το μπρόνζερ. Μπορείς, αν θέλεις, να χρησιμοποιήσεις και ένα κοφτό πινέλο, υπογωνία, για να κάνεις τα κοψίματά σου, να πιάσεις δηλαδή αυτά τα σημεία στα ζυγωματικά. Ένα τέτοιο πινέλο όμως έχει κάπως πιο άβολο σχήμα όσον αφορά το ρούζ. Αν βάζεις και πούδρα, που συνήθως πουδράρουμε κάπως το πρόσωπο, καλό είναι να έχεις 2 τέτοια πινέλα, ώστε να μπορείς να χρησιμοποιήσεις το ένα για την εφαρμογή της πούδρας. Οπότε αυτά είναι όλα και όλα τα πινέλα που χρειάζεσαι τουλάχιστον για αρχή. Ελπίζω να σου άρεσε το βίντεο και αν το βρήκες χρήσιμο θα χαρώ να το αποθηκεύσεις, να κάνεις like και να με ακολουθήσεις. Γεια σου!